Και πάμε σιγά σιγά να μιλήσουμε για την ασφάλεια των τροφίμων με τον πλέον ειδικό, νομίζω, τον πρόεδρο του ΕΦΕΤ. Σωστά. Του ενιαίου φορέα δηλαδή ελέγχου των τροφίμων. Γι' αυτό μιλάμε. Και έχουμε μια καμπάνια που εξελίσσεται. Safe Tweet. Καλημέρα, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Ζαμπέλα. Γεια σας. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Τι είναι λοιπόν αυτή η καμπάνια και ποιοι είναι οι στόχοι της, κύριε Ζαμπέλα? Κοιτάξτε, αυτή η καμπάνια λέγεται Safe Tweet. Οργανώνεται από την Ευρωπαϊκή Αρχή για την Ασφάλεια των Τροφίμων, την ΕΦΣΑ όπως την λέμε εμείς. Και αυτή η Ευρωπαϊκή Αρχή για την Ασφάλεια των Τροφίμων συνεργάζεται με κεντρικές αρμόδιες αρχές ελέγχου τροφίμων σε κάθε χώρα μέλος. Μάλιστα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση στην Ελλάδα είμαστε εμείς. Άρα είναι μια καμπάνια ευρωπαϊκή, την οποία εμείς. Και πού εστιάζετε φέτος, κύριε Πρόεδρε? Με συγχωρείτε. Πού θα εστιάσετε φέτος την καμπάνια? Θα εστιάσουμε σε 4 τομείς. Η μία είναι οι ετικέτες των τροφίμων και πολύ περισσότερο για την ασφάλεια αλλά και για τη σπατάλη. Δηλαδή τι σημαίνει ανάλωση, έωση, τι σημαίνει κατά προτίμηση, ώστε να μην πετάμε τρόφιμα τα οποία μπορούμε να τα φάμε ακόμα ή να πρέπει να πετάξουμε άλλα τα οποία δεν μπορούμε να τα καταναλώνουμε. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι η υγιεινή των τροφίμων, δηλαδή πώς τα χειριζόμαστε στο σπίτι μας, πώς τα αγοράζουμε, πώς τα πλένουμε, πώς τα θερμαίνουμε, ψήξη, απόψυξη, όλα αυτά, ώστε να μπορούν οι οικογένειες να τρώνε με όσο δυνατόν περισσότερη ασφάλεια τα τρόφιμα στο σπίτι. Το τρίτο είναι τα αλλεργιογόνα. Αυτό είναι ένα πολύ ευαίσθητο και σημείο, γιατί αφορά πληθυσμό που μπορεί να πάθει και αναφυλακτικό σοκ στις χειρότερες περιπτώσεις. Και το τέταρτο είναι οι διατροφικές ανάγκες. Συνήθως από συστατικά που ξέρει ότι είναι ευαίσθητος απέναντί τους, αλλά δεν ξέρει ότι υπάρχουν μέσα σε τροφές. Ή δεν αναγράφεται. Αυτό είναι ένα θέμα δικό μας επίσης, γιατί υπάρχει νομοθεσία που υποχρεώνει τις εταιρείες να τα γράφουν. Έχουμε πιάσει αρκετές φορές περιπτώσεις που τρόφιμα τα οποία περιείχαν αλλεργιογόνα δεν τα έγραφαν και προφανώς τηρούνται οι διαδικασίες. Και πώς θα το επικοινωνήσετε τώρα όλη αυτή τη στρατηγική? Γιατί ένας τρόπος είναι αυτός που κάνουμε τώρα, συζητώντας εδώ μαζί σας. Ναι, επειδή πηγαίνουμε σε πολύ ευρία γκάμα πληθυσμού, δεν είναι μόνο δηλαδή άνθρωποι που είναι μορφωμένοι, προσπαθούμε να επικοινωνήσουμε με διάφορα μέσα. Προφανώς το ένα είναι ο έντυπος τύπος ή τα τηλεοπτικά μέσα, το δεύτερο είναι influencers, το τρίτο είναι διαφημίσεις. Πέρσι, για παράδειγμα, είχαμε κάνει και στο μετρό κάποιες αναρτήσεις. Πολύ ωραία. Επομένως, προσπαθούμε να πιάσουμε ώστε να είναι όσο δυνατόν περισσότερο διαδραστικό. Να το αντιλαμβάνονται τα παιδιά, να το αντιλαμβάνονται και οι μεγάλοι άνθρωποι πάνω από 60 ετών, να το αντιλαμβάνονται και ο μέσος καταναλωτής. Να καταλάβουμε τι ακριβώς λέμε εδώ πέρα, έτσι, για να συνεννοηθούμε. Σωστά. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Πρόεδρε. Καλή σας μέρα. Καλημέρα. Να είστε καλά. Εγώ ευχαριστώ.